Σήμερα θα δούμε έναν θερμοστάτη της Shelly, το οποίο είναι χωνευτό τύπου, οπότε μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε και κάτι πιο λεπτό στον τοίχο. Μας δίνει τη δυνατότητα να ελέγξουμε δύο εξόδους, μία με ξηρή επαφή και μία με τάση. Αναλόγως στη συσκευή έχουμε boiler, καυστήρα, αερίου, πετρελαίου, αντλία θερμότητας κτλ. Και έχει ένα πάρα πολύ ωραίο design, μπορούμε να το σβήσουμε, μπορούμε να το ανάψουμε και μας δείχνει την θερμοκρασία όταν το αφήσουμε και περάσει λίγη ώρα ή μας δείχνει την επιθυμητή θερμοκρασία. Επίσης μας δείχνει και την υγρασία. Το πολύ θετικό με αυτόν τον θερμοστάτη της Shelly είναι ότι μπορούμε να τον ελέγξουμε από το κινητό μας μέσα από μια εφαρμογή όπου μπορούμε να συμπεριλάβουμε και άλλες συσκευές του ίδιου οικοσυστήματος της Shelly και να κάνουμε σκηνικά. Για παράδειγμα, αν λοιπόν θέλουμε να μην ελέγχει ο θερμοστάτης μας την τοπική θερμοκρασία, αλλά θέλουμε να ελέγξουμε μια θερμοκρασία σε ένα άλλο σημείο του σπιτιού, έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε έναν εξωτερικό θερμοστάτη, ένα θερμόμετρο, το οποίο είναι και υγρόμετρο. Αυτή λοιπόν η μικρή συσκευούλα μπορούμε να έχουμε μία ή και περισσότερες μέσα στο σπίτι και να φτιάξουμε έναν προγραμματισμό όπου θα λέμε εάν όλες οι συσκευές πέσουν από 23 βαθμούς, τότε ενεργοποίησε τη θέρμανση. Ή αν μία από όλες τις συσκευούλες αυτές που μετράνε τη θερμοκρασία πέσουν κάτω από ένα όριο, τότε να ενεργοποιηθεί η θέρμανση. Αυτό το σύστημα είναι βολικό γιατί μας επιτρέπει αφενός να ελέγξουμε τη θερμοκρασία σε διαφορετικούς χώρους και όχι εκεί που βρίσκεται απαραίτητα ο θερμοστάτης, γιατί σε πολλά σπίτια μπορεί ο θερμοστάτης, τα καλώδια του δηλαδή, να έχουν τοποθετηθεί σε ένα σημείο που δεν βολεύει ή δεν μετράει σωστά. Μπροστά πάνω από ένα καλοριφέρ, δίπλα σε ένα παράθυρο ή μια πόρτα, όπου έχει απώλειες. Ωραία. Επίσης μας δίνεται η δυνατότητα να κάνουμε και το εξής, εκτός από τα σκηνικά μπορούμε να ενεργοποιήσουμε και άλλες συσκευές, δηλαδή εάν ο θερμοστάτης δεν υπάρχει καλωδίωση που να πηγαίνει μέχρι το σύστημα θέρμανσης ή θέλουμε να αλλάξουμε θέση το θερμοστάτη, τότε μπορούμε να βάλουμε το θερμοστάτη σε έναν άλλο σημείο αρκεί να του εξασφαλίσουμε τροφοδοσία και να του δώσουμε τη δυνατότητα να ελέγξει μια άλλη συσκευή της Shelly. Αυτό είναι ένα ρελέ μέσω Wi-Fi, το οποίο αντέχει 25 αμπέρ. Υπάρχουν και άλλου τύπου τέτοιες συσκευές από τη Shelly σαν ρελεδάκια και με αυτόν τον τρόπο, αν δεν μας το επιτρέπει καλωδίωση, έχουμε πολλές φορές πρόβλημα που δεν υπάρχει καλώδιο από έναν δεύτερο όροφο ή από κάποιο σημείο του σπιτιού μέχρι το boiler, οπότε μπορούμε να τα ελέγξουμε μέσω Wi-Fi με μια τέτοιου τύπου συσκευή. Η εφαρμογή είναι πάρα πολύ προσιτή και εύκολη στη χρήση. Εδώ για παράδειγμα έχουμε το setup, τον έλεγχο του θερμομέτρου που μας δείχνει την θερμοκρασία που μετράει αυτή τη στιγμή και την μέτρηση της υγρασίας. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε 70% υγρασία αυτή τη στιγμή και 21,5 βαθμούς θερμοκρασία. Επίσης αυτό δεν χρειάζεται τροφοδοσία, το θερμόμετρό μας, γιατί έχει ενσωματωμένη μπαταριούλα, οπότε ανά 2 χρόνια μόνο χρειάζεται να την αλλάξουμε. Και επίσης όταν θέλουμε να ελέγξουμε το θερμοστάτη μας, μπορούμε να τον ελέγξουμε και από εδώ. Δηλαδή μπορώ από εδώ, αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία που μετράει ο θερμοστάτης είναι 23,1 βαθμούς και η επιθυμητή είναι 29 και μπορώ από εδώ να αλλάξω απομακρυσμένα την επιθυμητή, να την πάω όπου θέλω και βλέπουμε ότι αλλάζει και πάνω στον θερμοστάτη παράλληλα. Αν λοιπόν πάω εδώ και αυξήσω την επιθυμητή θερμοκρασία, την πάω στο 29,5, βλέπουμε ότι αμέσως οπλίζει ο θερμοστάτης και αλλάζει και τοπικά. Ακόμα και τοπική χρήση να κάνουμε, δηλαδή εδώ πέρα αν πειράξω την επιθυμητή και την πάω στο 21,5, απενεργοποιείται
γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε περισσότερη θερμοκρασία και αναλόγως άλλαξε και στο κινητό. Άρα μπορώ να δω και από μακριά τι συμβαίνει, αν κάποιος το έχει αλλάξει, και φυσικά έχω και πολλές άλλες δυνατότητες. Μπορώ να το απενεργοποιήσω από εδώ τελείως ή να το ενεργοποιήσω. Στις ρυθμίσεις μπορώ να βάλω και δυνατότητα να κλειδώσω τον θερμοστάτη, να μην μπορεί να το πειράξει ένα παιδί ή κάποιος τοπικά. Αν είναι Airbnb ας πούμε και δεν θέλουμε να το πειράζουν, υπάρχουν μια σειρά από δυνατότητες, όπως επίσης και ο χρονοπρογραμματισμός. Δηλαδή μπορώ να φτιάξω μέρες και ώρες που θα ανοίγει και θα κλείνει απομακρυσμένα και αποθηκεύονται στη μνήμη του. Η ίδια η συσκευή μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν access point, δηλαδή έχει τη δυνατότητα να είναι range extender του δικτύου του ίντερνετ μέσα στο χώρο, αν είναι μεγάλος ο χώρος. Γενικότερα οι περισσότερες συσκευές αυτού του οικοσυστήματος μπορούν να το κάνουν αυτό και έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες που μπορούμε να πειράξουμε μέσα σε αυτό το οικοσύστημα. Σε γενικές γραμμές είναι μια πολύ βολική συσκευή και ένα πολύ βολικό οικοσύστημα με το οποίο μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά, να προσθέσουμε πολλές δυνατότητες στο σπίτι. Το τελευταίο είναι ότι μπορούμε να φτιάξουμε scenes. Για παράδειγμα εδώ έχω φτιάξει ένα scene με λογική if then else. Όταν το θερμόμετρο θα μετρήσει πάνω από 26 βαθμούς, τότε απενεργοποίησε τον θερμοστάτη και μπορώ να του βάλω και ώρες. Έχω μια λογική if αυτό and και το άλλο ή αυτό ή το άλλο και να χτίσω έτσι σκηνικά. Παράλληλα έχω φτιάξει ένα άλλο σκηνικό όπου ένα σενάριο μάλλον, όπου αν πέσει η θερμοκρασία κάτω από 24 τότε ενεργοποίησε το θερμοστάτη και έτσι κάνει override, παρακάμπτει τις λειτουργίες του ο ίδιος ο θερμοστάτης και το ελέγχουμε από εδώ. Έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες, ένα πολύ εύχριστο οικοσύστημα και μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και να ελέγξουμε πάρα πολλά πράγματα για να έχουμε καλύτερη ευχρησία ή να προσαρμοστούμε στα δεδομένα της υπάρχουσας εγκατάστασης.